Σήμερα θα παίξουμε Minecraft, αλλά υπάρχουν περίεργα TNT, περίεργα ζώα και κάτι για portals. Δεν έχω καταλάβει λόγο και θα τα ψάξουμε σήμερα όλα μαζί. Άμα δείτε εδώ πέρα υπάρχει η αρκούδα. Περιμένετε. Η αρκούδα. Γιατί μου γίνεται αυτό? Λοιπόν, η αρκούδα, ο κροκόδιλος, η αλιγάτορας, το ψάρι, αυτό το ψάρι, μια αρκούδα πάλι, μια black bear, ένας πλατύποδας νομίζω. Αυτά τα έντομα, πουλιά, αγριογούρουνα, πεταλούδες και ό,τι περίεργο μπορείς να φανταστείς υπάρχει στο μέλλον. Και θα τα εξερευνήσουμε και θα δούμε τι πρέπει να τρώνε. Να ακούτε λίγο να μην φωνάζω ή να βήχω, έχει λύσει η φωνή μου και είμαι λίγο αρρωστιμπλή. Άμα ακούτε κάτι είναι τα αδέρφια μου. Ωραία. Σπάσουμε αυτό το ξύλο. Φτιάξουμε μια βάρκα για να φύγουμε από αυτό το νησί και πάμε να βρούμε όλα τα TNT και ό,τι περίεργο ζώο υπάρχει. Πρέπει να ακούσετε και τον αδερφό μου που είναι εδώ πέρα δίπλα. Παιδιά. Γεια. Στον καναπέ το μικρό. Άιντε να κάνεις και εσύ μια φορά κάτι. Τι πες? Να, όπως βλέπετε βρίσκουμε εδώ τα πρώτα μας ζώα. Πάπια, αγριογούρουνα, τέτοια. Το βλέπουνε. Ρακούνι. Τι το παραβαίνεις? Ακούτε και τον αδερφό μου. Αρσέλ, κάνει ησυχία γιατί κάνω βίντεο. Πώς να... Σκάσε συμφέρον. Τι να κάνω? Σκάσε. Λοιπόν, φτιάξουμε. Λοιπόν, φτιάξουμε μια βάρκα για να φύγουμε επιτέλους. Καλά. Αρσέλ, μπορείς να μάθεις πίσω. Και έτσι τρως φάμε. Βουτιά. Λοιπόν, αφήνουμε βάρκα. Ανεβαίνουμε σε αυτήν. Υπάρχουν επίσης φώκες και άλλα περίεργα ζώα. Μπορούμε να βρούμε στο βυθό. Μπορούμε να βρούμε, πώς το λένε, δολοφόνους φάλαινες, όκες δηλαδή. Δηλαδή αν κάνω μια βουτιά τώρα θα βρω αρκετά περίεργα ζώα. Δεν έχει πολλά. Να, μία όρκα. Στο καναπέ το μικρό. Όχι το κολλάω. Κάπου έξω το είχε βγάλει.
Προχωράμε μέχρι να βρούμε μια αστριά. Άιντε! Δεν μπορείς να πας μόνος σου! Αυτό είναι καράβι, περιμένετε να δω. Όχι. Κάνει ησυχία. Δεν μοιάζει. Καλά. Λοιπόν, συνεχίζω. Άμα ακούτε κάτι να αδερφώσω, θα προσπαθήσω να το φτιάξω στο edit. Ότι γυρίσαμε πάλι στο νησί. Κάτσε, αυτά τι ζώα είναι? Σμέρνα, τι είναι αυτό, Παναγία μου? Αυτό είναι μέσα. Μέσα. Μα γυρίσαμε πίσω στο νησί, δηλαδή, αμάν. Έκανα έναν κύκλο. Α, όχι, εντάξει. Μια κοκακόλα και μου πονάει και τα. Ωραία, θα φύγεις τώρα, αλλιώς θα φας φαλιάρα. Πάρουμε, γιατί μπορούμε να κάνουμε πράγματα στο μέλλον. Και μια φορά. Ερευνήσουμε μετά το βυθό. Πάρε κάποιο και... να βγω από τη θάλασσα. Έχει και ένα νησί εδώ δίπλα να πάω. Και άμα θέλω να κάνουμε ένα βίντεο που θα δοκιμάσουμε όλα τα περίεργα TNT που σε αυτός ο κόσμος, κάντε like, subscribe και σχόλιο για να μην το βρείτε γενικά. Άμα φτάσουμε τα 150 likes από εγώ, θα το ξανακάνω. Δηλαδή επιβίωση σε κόσμο με περίεργα ζώα, TNT και πράγματα αυτά τα περίεργα. Νυχτώνει αυτή τη στιγμή, γι' αυτό πρέπει να κάνουμε κάτι. Θα φτιάξω εργαλεία. Ωραία, έχει ζόμπις εδώ.
Λοιπόν, ένα μικρό τσιτ. Ένα μικρό τσιτάκι. Ναι, έβρεξε ο αδερφός μου, έκανε χάλια, Παναγία μου. Λοιπόν, κάνουμε αυτό το μικρό cheat. Και... πού είναι ο ξύνο μου? Δεν έφτιαξα το ξύνο μου, Παναγία μου. Ή την έχασα. Έσπασε τόσο γρήγορα ξύνο. Από αυτά τα ζόμπις. Πω, Παναγία. Έχω αλλάξει μέρος. Μου ζέψω όσο πιο πολύ πέτρα μπορώ. Η πέτρα πολύ. Επίσης πείτε μου να περάστηκα γιατί έχει κλείσει λίγο η φωνή μου. Δηλαδή αν φωνάζω μετά από λίγο δεν μπορώ να μιλήσω πολύ δυνατά, το δεν φωνάζω. Αλλά δεν είναι κάτι πολύ, εντάξει. Αν ακούτε κάτι είναι οι γείτονες που φωνάζουν. Για να δείτε τι περνάω κάθε μέρα. Και επειδή το έχω πει πολλές φορές μέσα στο βίντεο, πόσες φορές έχω πει το άμα ακούτε κάτι. Για να δω ποιος θα μου το δώσει στα σχόλια. Να φτάσουμε τα 100, ή όχι πολλά, 100 like και 100. Πιστεύω είναι εντάξει. Άμα φτάσουμε τα 100 like, θα κάνουμε βίντεο. Ξανά τέτοιο. Και όχι, 100 προβολές και like 6 πολλά, 6 μόνο. Για να δούμε ποιος είναι ο μάγκας εδώ που είναι να πάρει 6 like. Κάποιο λόγο έφτιαξα ένα κουμπί και τώρα να φτιάξω αξίνο μέσα. Αυτό τι είναι? Θα δούμε μετά που θα το χρειαστούμε αυτό. Γιατί τα κάνω αυτά? Αυτό κάτι είναι πάλι το ο αδερφός μου, μη ζαλείς. Άσε με! Γιατί πρέπει να τα περνάω κάθε μέρα αυτά? Κάνω βίντεο. Πολύ να τα βίντεο. Και να μην ξανάδεξα μέσα γιατί ο αδερφός μου δεν μου αφήνει να κάνω βίντεο. Γι' αυτό παιδιά μπορεί να έχω αλλάξει 100 φορές. Αλλά προσπαθώ. Απλά δεν μπορώ με τέτοια παιδιά. Πολύ κόβω. Το κανάλι. Φαΐ τα θέλω. Κάνα φούρνο. Έχει πάρα πολύ κόβω.
για πες το κουλά. Όλα αυτά που είναι κακό. Να σπουδάμε μετά από ένα μικρό κάτι. Θέλω να δω τι μπορούμε να κάνουμε αυτό εδώ το πέτρωμα. Αυτό ναι. Όχι, περίμενε. Τι μπορώ να το κάνω αυτό το πέτρωμα. Πώς κάνει τα κουβάκια. What? Πολύ βολικό αυτό. Με τα κουβάκια. Πώς θα φτιάξει έμερα. Παιδιά, δεν έχασα τίποτα. Λοιπόν, ένα μικρό κάτι να ξαναπώ εκεί που είμαι. Λοιπόν, παιδιά, έψαξα όλη τη νύχτα, δεν το βρήκα. Ήταν ένα dark αυτό εδώ. Και... θα σπάσω ψηλό, είναι το μόνο. Έσπασα όλο το δέντρο εκεί πέρα. 49 τέτοιο ξύλο. Να φτιάξουμε ένα φούρνο και να βρούμε φαΐ το κύριο. Και όλο μου το κάρπονο είναι εκεί πέρα. Προβατάκια. Ναι. Να βρω πρόβατα. Βάτι. Και πρέπει να βρω φαΐ και δεν ξέρω γιατί κάνει έτσι. Για να δείτε τι περνάω κάθε μέρα εγώ. Βλέπετε πόσο κρυφάθηκε. Φτιάξω αυτό που πριν πιο ωραία το φάει. Παιδιά, δεν γίνεται. Εντάξει. Το καλύτερο μου με βάλεις αυτό. Μόνο ένα μου ψεύει δυστυχώς. Και πρόκειται. Το προχωράμε. Θα εγκαλύψουμε μια καινούργια σώα. Το βίντεο μας.
δεν μπορώ να βρεις πολύ συνάδελφες. Είναι αυτό για να με φύγει κάτι τώρα. Όχι, μη, όχι, συγγνώμη, τώρα, συγγνώμη. Ναι, καλά. Τι είναι όμως κόλλη. Άσε μετά. Παναγία μου. Απέθαινα. Αλλά μου είναι ο άλλος πολεμιστής. Καλά, ούτε καν πλά. Θα φάω. Και σε είδα το χάπωσα στα μάτια μου. Μάθημα. Δεν επιτυχόμαστε σε τάραβο αν δεν έχουμε γεμάτη ζωή. Μετά πάμε μια μάχη σίγουρα. Να βρούμε αέριο. Και πρέπει να καλύψουμε για την καινούργια ζώα. Σηκωτάκι. Καλό για το σηκωτάκι. Όχι. Εντάξει, συγγνώμη, τάραβα, συγγνώμη. Γιατί τα λέω και δεν τα κάνω, Παναγία. Κυνηγάει ακόμη ο τάραβος του Άι Βασίλη. Φλαμίγκο, είχα δει και πριν. Πάω να σκοτώσω, δεν έχει φαγητό, αλλά δεν είναι. Φλαμίγκο! Μπαμ, το σκότωσα. Φλαμίγκο! Είμαι ένα φλαμίγκο. Λοιπόν, όπως είπαμε, γεια σας και εγώ θα συνεχίσουμε αυτή τη σειρά.
τα λέμε.